Καταρχήν θα ήθελα και εγώ από την πλευρά μου να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους αγαπητούς βουλευτές, γιατί ανταποκρίθηκαν αμέσως, είχαν την ευαισθησία να ανταποκριθούν αμέσως στην πρόσκληση που τους κάναμε να παραβρεθούν εδώ, να γίνουν κοινωνοί του προβλήματος και στο βαθμό που μπορούν να προωθήσουν την επίλυση του ζητήματος πριν είναι ακόμα αργά. Κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί συμπολίτες, συνεδριάζουμε σήμερα για τρίτη φορά για αυτό το θέμα, μόνο που η σημερινή συνεδρίαση γίνεται κάτω από μια δαμόκλεια σπάθη, κυριολεκτικά. Είναι πρωτόγνωρο φαινόμενο Δήμος να βρίσκεται σε τόσο δύσκολη κατάσταση μπροστά στο φάσμα κυριολεκτικά της χρεοκοπίας. Οι δύο πρώτες συνεδριάσεις που γίνανε στους τελευταίους 3 μήνες είχαν ένα, θα έλεγα, δικαστικό χαρακτήρα, όπου όλοι ψάχναν εδώ για ευθύνες, με υπενιγμούς, με υπονοούμενα, χωρίς βεβαίως να προσκομίζονται κάποια συγκεκριμένα στοιχεία που ενδεχόμενα να στοιχειοθετούσαν και κάποια ποινικά δικήματα, όπως υπονοήθηκε από κάποιους συναδέλφους ή να συζητιέται τέτοιο ενδεχόμενο στις κατηδίαν συζητήσεις. Εμείς από τότε είχαμε επισημάνει τον αδόκιμο χαρακτήρα των δύο προηγουμένων συνεδριάσεων, γιατί περιορίστηκε η συζήτηση ακριβώς στο δικαστικό, στο νομικό ζήτημα της υπόθεσης. Είχαμε αναρωτηθεί τότε, κύριε Δήμαρχε, αν θυμόσαστε πάρα πολύ καλά, εάν είχατε κάποιες πληροφορίες που δεν τις είχαμε υπόψη μας εμείς και αν, εν πάση περιπτώσει, υπήρχαν κάποιες πληροφορίες ότι κάτι κακό θα μας συμβεί και τελικά δυστυχώς επαληθευτήκαμε. Αυτό το κακό μας συνέβηκε. Βέβαια τότε, δυστυχώς, στην τοποθέτηση που είχα κάνει προσωπικά, αν ανατρέξει κανείς όπως τα πρακτικά θα το δει, είχαμε πάρει στην ερώτηση αυτή που έκανα τότε, πήρα μια τοποθέτηση και μια άποψη του κ. Δημάρχου, ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αστυνομική φαντασία και ότι όλα τα πράγματα πάνε μια χαρά. Δεν υπάρχει, ας το πούμε, κανένα πρόβλημα. Έχουμε βάλει το νερό στα βλάκι. Οι δικαστικές, ας το πούμε έτσι, διαδικασίες φαίνεται ότι τελικά έτσι είναι υπέρ μας και δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Μην ανησυχείτε και μην βάζετε τη φαντασία σας έτσι να τρέχει με τρομακτικούς ρυθμούς και ταχύτητες. Δυστυχώς, στη σημερινή τρίτη συνεδρίαση, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φίλοι, η φαντασία μας δυστυχώς αποδείχθηκε ότι σωστά ήταν ανήσυχη και δυστυχώς οι φόβοι μας αποδείχθηκαν πραγματικοί. Βεβαίως, δεν σας κρύβω, και εγώ προσωπικά, αλλά και πάρα πολλοί κόσμος και όλοι φαντάζομαι που είμαστε εδώ, έτσι ώστε αισθανόμαστε με αυτές τις εξελίξεις δυστυχείς. Δεν ερχόμαστε λοιπόν εδώ για την οποιαδήποτε θέση παίρνουμε και για την οποιαδήποτε στάση κριτικής έχουμε απέναντι στη διοίκηση και στον κύριο Δήμαρχο. Δεν το κάνουμε αυτό για να αποδείξουμε ότι επιβεβαιωθήκαμε με έναν τρόπο πανηγυρικό. Αλλήμον αν ήταν έτσι. Όμως δεν μπορούμε να μην εκφράσουμε τα συναισθήματα δυστυχίας που μας διακατέχουν μπροστά ακριβώς στην περίπτωση της χρεοκοπίας του Δήμου. Κύριε Δήμαρχε, δυστυχώς μέχρι στιγμής επίσης δεν έχουμε καταφέρει, παρά τις πολλές προσπάθειες που έχουμε κάνει και εμείς σαν παράταξη, να σας πείσουμε ότι ο τρόπος που λειτουργείτε όχι μόνο δεν είναι αποτελεσματικός, όχι μόνο ότι είναι αναποτελεσματικότατος, αλλά αντίθετα, ανεξάρτητα από τις προθέσεις σας, τελικά είναι ζημιογόνος για τα συμφέροντα του Δήμου. Και επιτρέψτε μου, όσο και να φαίνεται λιγάκι ξέμπαρκο και να μην έχει σχέση με το συγκεκριμένο θέμα, να σας θυμίσω ότι είναι ο τρόπος αυτός που λειτουργείται, ο ίδιος ακριβώς τρόπος που αντιμετωπίσατε και άλλες περιπτώσεις και σήμερα δυστυχώς
Είναι η τέταρτη περίπτωση στην οποία ο Δήμος βρίσκεται σε τόσο δύσκολη θέση. Απλά επιγραμματικά να σας αναφέρω το οικονομικό σκάνδαλο της Πρωτοβάθμιας, την οικονομική περίπτωση της κακοδιαχείρισης των δημοτικών χρημάτων με τα ζητήματα της αποχέτευσης, την αποχέτευση στο τελευταίο. Ναι, στα ζητήματα. Παρακαλώ, τώρα στο θέμα. Είναι και εδώ. Μιλάμε για το ταμιακό πρόβλημα που έχετε εξελίξει. Κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ, στο θέμα. Κύριε Πρόεδρε, είμαι στο θέμα. Είναι απολύτως στο θέμα. Είμαι στο θέμα. Κάντε λίγο υπομονή να ακούσετε αυτά που πρέπει να ακουστούν. Υπομονή έχουμε απεριόριστη, αλλά η αποχέτευση δεν είναι στο θέμα. Όχι, απλώς επισημαίνοντας τον τρόπο που λειτουργεί η Δημοτική Αρχή και κυρίως ο κ. Δήμαρχος, και αναφέρω συγκεκριμένα για να αποδείξω συγκεκριμένα ζητήματα, για να αποδείξω ότι τελικά ο τρόπος αυτός της λειτουργίας δεν είναι ο αποτελεσματικός. Αντίθετα, ζημιώνει τα συμφέροντα του Δήμου και το τεκμηριώνω αναφέροντας αυτές τις υποθέσεις. Κλείνω όμως με αυτό το ζήτημα. Οκ, εντάξει, κύριε Πρόεδρε. Τελικά, θα πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι η άσκηση της δημοτικής εξουσίας δεν πρέπει να γίνεται με βάση τις προσωπικές επιλογές όσον αφορά στα ζητήματα της τακτικής και της στρατηγικής. Δεν πρέπει να γίνεται αυτή η άσκηση της δημοτικής αρχής απομονώνοντας το λαϊκό παράγοντα και τις συλλογικές συνέργειες. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, κύριε Δήμαρχε, δεν σας εγκαλούμε για αποφάσεις που έχουν σχέση με το 1999 και τις διαδικασίες ένταξης στο σχέδιο του τριγώνου Καμπά. Δεν ζητούμε να απολογηθείτε για τη λήψη αποφάσεων άλλων διοικήσεων και την εξέλιξη αυτών των αποφάσεων μέχρι το 2010. Σας καταλογίζουμε όμως σαφέστατα ευθύνες για την περίοδο της δικής σας εμπλοκής σε αυτό το θέμα. Δεν θα μακρηγορήσω. Μιλάμε για την περίοδο από τον Φλεβάρι του 2012 και μετά. Σας επισημάναμε και άλλες φορές. Και αυτόν τον τρόπο, τον κακό τρόπο λειτουργίας. Και πεισματικά αρνείστε και για αυτό το ζήτημα την οποιοδήποτε ευθύνη ως προς τους χειρισμούς των νομικών διαδικασιών, αλλά και ως προς την άρνησή σας να βάλετε στις διαδικασίες αυτές τον λαϊκό παράγοντα, τους μαζικούς φορείς, τα όργανα του Δήμου, τις επιτροπές, τις παρατάξεις. Πιστεύω τελικά, για να κλείσω το πρώτο κομμάτι της τοποθέτησής μου, ότι επιτέλους κάποια στιγμή πρέπει να αναλάβετε και τις προσωπικές σας ευθύνες ως προς τον χειρισμό των διαφόρων υποθέσεων. Επί της ουσίας τώρα. Σύσσωμο το Δημοτικό Συμβουλίο φυσικά, έτσι και όλοι οι πολίτες της Παλίνης, βρισκόμαστε σήμερα απέναντι σε μια ακατανόητη, αδικαιολόγητη, ανάργητη συμπεριφορά της εταιρείας RETS, η οποία πρώτον αθετεί τις δεσμεύσεις που μάλιστα υπάρχουν και είναι γραπτές. Τις δεσμεύσεις της. Δεύτερον, δεν υπολογίζει τις τεράστιες συνέπειες των ενεργειών της σε βάρος του Δήμου και των πολιτών των συνδημοτών της Παλίνης. Τρίτον, δεν αποδεικνύει, όπως έχει υποχρέωση, την επίδειξη και την εφαρμογή της εταιρικής κοινωνικής ευαισθησίας που θα έπρεπε να έχει de facto και a priori. Τέταρτο, δεν εκτιμά τη συνεισφορά της πόλης μας και των κατοίκων της στην αποκόμιση εκ μέρους της εταιρείας σημαντικών κερδών και ωφελιών από την επιχειρηματική της δραστηριότητα στην περιοχή μας, όπως είναι η Αττική Οδός, ο λόφος Έντισον, το κτήμα Καμπά και το εκπτωτικό κέντρο των Σπάτων. Πέμπτο, δεν συμμερίζεται τις τεράστιες δυσκολίες της οικονομικής συγκαιρίας που αντιμετωπίζουν οι συνδημότες μας, οι οποίοι επιβαρύνονται με σημαντικά ποσά για τις καθημερινές υπηρεσίες που δέχονται από το Δήμο. Έκτο, δεν εκτιμά με σοφροσύνη τις συνέπειες που θα έχει η ίδια μετά από τέτοιες ενέργειες όταν θα είναι υπεύθυνη για την πτώχευση του Δήμου. Όλα τα παραπάνω θεωρούμε ότι τελικά θα λειτουργήσουν μπούμεραγκ σε βάρος της όταν κανείς πια δεν θα βρεθεί να τη στηρίξει απολύτως πουθενά. Γιατί όλοι γνωρίζουμε, αγαπητοί συνάδελφοι, ότι ναι μεν οι δικαστικές αποφάσεις μιλούν μέχρι στιγμής υπέρ της. Όμως
ο νόμος της ηθικής πολλές φορές είναι πάνω από αυτές τις δικαστικές αποφάσεις. Άλλωστε, όλοι μας γνωρίζουμε ότι ο Σοφοκλής πολλά χρόνια πριν έχει ασχοληθεί και έχει μιλήσει για το θέμα αυτό και έχει κάνει πρωταγωνίστριά του στην τραγωδία του την Ισμήνη. Διότι η εταιρεία Reds πρέπει να τη τιμήσουμε και να το διαλαλήσουμε και να το διατρανώσουμε ότι αυτό που παραχώρησε στο Δήμο ήταν η γη. Αυτό παραχώρησε, δεν παραχώρησε ούτε χρήματα, ούτε δανειοδότησε το Δήμο. Άρα λοιπόν έχει υποχρέωση, σύμφωνα και με τις έγγραφες υποσχέσεις της και συμφωνίες της, να ζητήσει και να πάρει μόνο γη, ίσης αξίας γη, γιατί μόνο αυτό τελικά δικαιούται και αυτό μπορεί μόνο να απαιτήσει. Κύριοι συνάδελφοι, εμείς από τη μεριά μας, από την ώρα που πληροφορηθήκαμε τις δικαστικές εξελίξεις, σαν παράταξη προσπαθήσαμε να κινητοποιηθούμε. Γι' αυτό βγήκαμε και στα μέσα ηλεκτρονικής επικοινωνίας με τις απόψεις μας, προσπαθήσαμε να αντιστοιχίσουμε τον κόσμο. Λειτουργήσαμε όσο μπορούσαμε μέσω του τύπου, με σχόλια και παρεμβάσεις αυτές τις 3-4 μέρες. Βγήκαμε στο ραδιόφωνο και κάναμε γνωστές τις θέσεις μας, όχι τις παράταξεις μας, τις θέσεις του Δήμου συνολικά. Και προς αυτή την κατεύθυνση ζητήσαμε και από τον κύριο Δήμαρχο να κινητοποιήσει όλες αυτές τις μέρες που περάσανε τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, τις εφημερίδες, τα ραδιόφωνα, τις τηλεοράσεις και μάλιστα είχα την εντύπωση ότι ο κύριος Δήμαρχος θα προχωρούσε σε αυτή την κατεύθυνση. Και φυσικά ζητήσαμε και ζητάμε την ενεργοποίηση του λαϊκού παράγοντα, ο οποίος θα παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο και με τη βοήθεια και τις συνέργειες της υπεύθυνης πολιτείας στο βαθμό που μπορεί να παρέμβει και όπου μπορεί να παρέμβει με τις νόμιμες ενέργειες και κινήσεις που θα κάνει, είναι έστω και την τελευταία στιγμή να αναγκάσουμε την εταιρεία να μην εφαρμόσει τις δικαστικές αποφάσεις, να την αναγκάσουμε να έρθει σε συνεννόηση με το Δήμο και τελικά να αποδεχτεί την πρόταση που ομόφωνα πιστεύω θα προχωρήσει από το Δημοτικό Συμβούλιο σήμερα, να δεχτεί απλώς να πάρει, να επιλέξει εν πάση περιπτώσει γη ίσης αξίας με αυτή που τις χρωστάμε, όντως τις χρωστάμε από την τράπεζα γης που υπάρχει. Κύριε Δήμαρχε, τέλος. Σας καλούμε, ανεξάρτητα την οποιαδήποτε έκβαση της υπόθεσης, να ξεκινήσετε διαδικασίες με βάση και με αυτά που προβλέπει η πρότασή σας που διαβάσετε στην αρχή. Να κινητοποιήσουμε το λαϊκό παράγοντα, τους μαζικούς φορείς, με όλους τους τρόπους και να δώσουμε την απάντηση που χρειάζεται και αξίζει στην εταιρεία.